Μάθημα 1. Ανακαλύπτοντας τη Βενετία. Έχετε σκεφτεί ποτέ να επισκεφθείτε τη μαγική πόλη της Βενετίας? Ναι, είναι ένας από τους προορισμούς των ονείρων μου. Τα κανάλια είναι τόσο μαγευτικά. Φανταστείτε να γλιστράτε μέσα από τις πλωτές οδούς σε μια γόνδολα, περιτριγυρισμένη από εκπληκτικά κτίρια. Αυτό ακούγεται απίστευτο. Μπορώ σχεδόν να ακούσω τους γόνδολιερ να τραγουδούν τώρα. Και το φαγητό. Φρέσκα ζυμαρικά και θαλασσινά ακριβώς δίπλα στα κανάλια θα ήταν καταπληκτικά. Μπορώ να φανταστώ να απολαμβάνω ένα υπέροχο γεύμα βλέποντας το ηλιοβασίλεμα πάνω από το νερό. Πρέπει οπωσδήποτε να επισκεφτούμε την πλατεία του Αγίου Μάρκου. Η ατμόσφαιρα εκεί είναι ηλεκτρική. Η βασιλική φαίνεται όμορφη. Θα ήθελα πολύ να δω τα περίπλοκα ψηφιδωτά. Μετά από αυτό, μπορούμε να εξερευνήσουμε τα στενά δρομάκια και τα κρυμμένα καταστήματα. Μάθημα 2. Κατανόηση της φτώχειας. Μπορεί να μην κατανοήσουμε πλήρως τα βάθη της φτώχειας, αλλά μπορούμε να ακούσουμε αυτούς που το κάνουν. Ναι, αυτό είναι κρίσιμο. Η ακρόαση μας βοηθά να συμπάσχουμε και να μάθουμε για τις εμπειρίες τους. Απολύτως. Είναι σημαντικό να υψώσετε τις φωνές τους και να κατανοήσετε τους αγώνες τους. Και μπορώ να δεσμευτώ το έθνος μας στο στόχο της αντιμετώπισης αυτών των ζητημάτων μέσω της εκπαίδευσης και των ευκαιριών. Αυτή είναι μια ισχυρή δέσμευση. Η εκπαίδευση είναι το κλειδί για να σπάσει ο κύκλος της φτώχειας. Ναι, δίνει τη δυνατότητα σε άτομα και κοινότητες να δημιουργήσουν αλλαγή. Σίγουρα. Η ακρόαση και η μάθηση από αυτούς που επηρεάζονται μπορούν να καθοδηγήσουν αποτελεσματικά τις προσπάθειές μας. Απολύτως. Μαζί, μπορούμε να εργαστούμε για μια πιο δίκαιη κοινωνία. Ναι. Κάθε ενέργεια μετράει και μπορούμε να κάνουμε σημαντικό αντίκτυπο με την πάροδο του χρόνου. Μάθημα 3. Τουριστική εμπειρία. Το αποτέλεσμα ήταν ότι δεν ήταν ασυνήθιστο οι τουρίστες που συνοστίζονται κοντά στους καταράκτες να μαγεύονται από τη ροή του ποταμού. Ναι, η απόλυτη δύναμη και η ομορφιά των καταρακτών μπορεί να αφήσει τους επισκέπτες σε δέος, δημιουργώντας αξέχαστες αναμνήσεις. Απολύτως. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις πως η φύση μπορεί να γοητεύσει τόσους πολλούς ανθρώπους ταυτόχρονα. Ναι, και οι ήχοι του ορμητικού νερού σε συνδυασμό με εκπληκτική θέα δημιουργούν μια μαγική ατμόσφαιρα. Ακριβώς. Πολλοί τουρίστες έρχονται όχι μόνο για να δουν τους καταράκτες αλλά για να νιώσουν αυτή την αίσθηση θαύματος και σύνδεσης με τη φύση. Και είναι ενδιαφέρον πως αυτές οι εμπειρίες συχνά ενθαρρύνουν τους ανθρώπους να προβληματιστούν για τη δική τους ζωή. Ναι, στιγμές όπως αυτές μπορούν να εμπνεύσουν μεγαλύτερη εκτίμηση για το περιβάλλον και τη θέση μας μέσα σε αυτό. Στο τέλος, η ομορφιά των φυσικών θαυμάτων όπως οι καταράκτες χρησιμεύει ως υπενθύμηση της σημασίας της διατήρησης. Οπωσδήποτε. Η προστασία αυτών των θησαυρών διασφαλίζει ότι οι μελλοντικές γενιές μπορούν να απολαύσουν τις ίδιες εμπειρίες που προκαλούν δέος. Μάθημα 4. Προτιμήσεις μεγέθους οθόνης. Εξαρτάται από τις ανάγκες σας όταν επιλέγετε ένα μέγεθος οθόνης. Θεωρώ ότι οι 15 ίντσες είναι ένα καλό μέγεθος για φορητότητα και χρηστικότητα. Αυτή είναι μια σταθερή επιλογή. Είναι αρκετά μεγάλο για τις περισσότερες εργασίες ενώ παραμένει φορητό. Ακριβώς. Εκτιμώ το να έχω αρκετό χώρο στην οθόνη για πολλαπλές εργασίες. Ναι. Είναι σημαντικό να βρείτε μια ισορροπία μεταξύ μεγέθους και ευκολίας. Σίγουρα. Ας συζητήσουμε περαιτέρω τις προτιμήσεις μας για να βοηθήσουμε τους άλλους. Υπέροχη ιδέα. Η ανταλλαγή πληροφοριών μπορεί να βοηθήσει τους ανθρώπους στη λήψη τεκμηριωμένων αποφάσεων. Ναι,
Εδώ θα βοηθήσετε άλλους να βρουν τη σωστή τεχνολογία για τις ανάγκες τους. Απολύτως. Μαζί μπορούμε να κάνουμε τις τεχνολογικές επιλογές ευκολότερες. Μάθημα 5. Αγορές παντοπολίων. Πώς πάει η μέρα σου μέχρι τώρα? Ήταν αρκετά απασχολημένο αλλά διαχειρίσιμο. Τι γίνεται με σένα? Το ίδιο και εδώ. Παρεμπιπτόντως, μην ξεχάσετε να πάρετε λίγο γάλα και ψωμί. Οπωσδήποτε. Μπορούμε επίσης να ελέγξουμε εάν υπάρχουν καλές προσφορές για σνακ. Ακούγεται σαν σχέδιο. Μου αρέσει να βρίσκω εκπτώσεις. Ναι, είναι πάντα ωραίο να εξοικονομείτε λίγα χρήματα ενώ ψωνίζετε. Ακριβώς. Επιπλέον μου αρέσει να εξερευνώ διαφορετικούς διαδρόμους για να ανακαλύψω νέα αντικείμενα. Κι εγώ. Είναι σαν μια μικρή περιπέτεια κάθε φορά που πηγαίνουμε για ψώνια. Ας φροντίσουμε να μείνουμε στη λίστα μας αυτή τη φορά. Μάθημα 6. Συμβουλές μεταφοράς. Αν σκοπεύετε να φτάσετε στο αεροδρόμιο, πώς σκέφτεστε να ταξιδέψετε? Πιθανότατα θα πάρω ταξί ή ίσως μια εφαρμογή rideshare. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Τα ταξί μπορεί να είναι βολικά αλλά μερικές φορές ακριβά. Οπωσδήποτε. Έχω διαπιστώσει ότι το ridesharing μπορεί να είναι πιο προσιτό. Ναι, και συνήθως είναι γρήγορο να αποκτήσετε αυτοκίνητο μέσω αυτών των εφαρμογών. Ακριβώς. Επιπλέον, μπορείτε να παρακολουθείτε τον οδηγό σας σε πραγματικό χρόνο. Αυτό είναι ένα ωραίο χαρακτηριστικό. Σας δίνει ηρεμία ενώ περιμένετε. Απολύτως. Ας ελέγξουμε τους εκτιμόμενους ναύλους πριν αποφασίσουμε. Υπέροχο σχέδιο. Θέλω να βεβαιωθώ ότι κάνουμε την καλύτερη επιλογή. Μάθημα 7. Έρευνα πληρωμής. Αν χρειάζεστε περισσότερες φωτογραφίες, απλά ρωτήστε. Είμαι στην ευχάριστη θέση να τους παράσχω. Αυτή είναι καλή συμβουλή. Ίσως θέλω να δω περισσότερες λεπτομέρειες πριν πάρω μια απόφαση. Απολύτως. Πώς λειτουργεί η διαδικασία πληρωμής για αυτό? Είναι αρκετά απλό. Μπορείτε να πληρώσετε online ή αυτοπροσώπως, ανάλογα με το τι προτιμάτε. Αυτό ακούγεται εύκολο. Μου αρέσει να έχω επιλογές όσον αφορά την πληρωμή. Ναι, κάνει τα πάντα πιο βολικά, ειδικά αν είστε απασχολημένοι. Σίγουρα. Θα σας ενημερώσω αν χρειαστώ περισσότερες εικόνες ή λεπτομέρειες. Τέλεια! Είμαι εδώ για να βοηθήσω με οτιδήποτε χρειαστείς. Ευχαριστώ. Εκτιμώ την υποστήριξή σας κατά τη διάρκεια αυτής της διαδικασίας. Μάθημα 8. Ομαδικός διάλογος. Ο διάλογος εντός της ομάδας είναι απαραίτητος για την επιτυχία μας. Απολύτως. Όλοι πρέπει να αισθάνονται ενθαρρυμένοι να εκφράσουν τις ιδέες και τις ανησυχίες τους. Ναι. Η ανοιχτή επικοινωνία ενθαρρύνει τη συνεργασία και την καινοτομία. Συμφωνώ. Είναι σημαντικό να δημιουργήσουμε ένα περιβάλλον όπου όλες οι φωνές ακούγονται. Ακριβώς. Όταν τα μέλη της ομάδας αισθάνονται πολύτιμα, ενισχύει το ηθικό και την παραγωγικότητα. Οπωσδήποτε. Οδηγεί σε αποτελεσματικότερη επίλυση προβλημάτων και δημιουργικότητα. Σίγουρα. Ας κάνουμε προτεραιότητα να διευκολύνουμε τακτικά αυτές τις συνομιλίες. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως βελτιώνεται η ομαδική μας εργασία. Κι εγώ. Μαζί μπορούμε να επιτύχουμε εκπληκτικά αποτελέσματα μέσω της συνεργασίας. Μάθημα 9. Αθλητικά συμβόλαια.
Υπήρξαν σημαντικές συμβάσεις με τηλεοπτικά δίκτυα πρόσφατα. Ενδιαφέρον. Ποιο δίκτυο συμμετείχε στη χορηγία του αντίπαλου πρωταθλήματος Αμερικανικού ποδοσφαίρου? Το τηλεοπτικό δίκτυο OAPS ήταν σημαντικός παίκτης σε αυτήν την πρωτοβουλία. Αυτό είναι συναρπαστικό. Πρέπει να ήταν αρκετά ανταγωνιστικό τοπίο εκείνη την εποχή. Ναι. Η αντιπαλότητα πρόσθεσε ενθουσιασμό για τους θαυμαστές και αύξησε την θεατικότητα. Απολύτως. Είναι ενδιαφέρον να δούμε πως τέτοιες κινήσεις επηρεάζουν την αθλητική βιομηχανία. Ακριβώς. Οι χορηγίες μπορούν να αλλάξουν εντελώς τη δυναμική των αθλητικών πρωταθλημάτων. Συμφωνώ. Πρόκειται για την εμπλοκή του κοινού και τη δημιουργία συναρπαστικών εμπειριών. Οπωσδήποτε. Ας παρακολουθήσουμε πώς θα εξελιχθούν αυτές οι εξελίξεις στο μέλλον. Μάθημα 10. Εξέλιξη της έρευνας. Σε αυτήν την επανάσταση, η έρευνα έχει γίνει κεντρική για την πρόοδό μας. Το έχω παρατηρήσει και αυτό. Φαίνεται πιο τυποποιημένο τώρα. Ναι, και γίνεται επίσης πιο περίπλοκο και δαπανηρό με την πάροδο του χρόνου. Αυτό είναι αλήθεια. Η χρηματοδότηση της έρευνας έχει αυξηθεί σημαντικά. Έχει, αλλά φέρνει επίσης προκλήσεις στη διαχείριση αυτών των πόρων. Μπορώ να φανταστώ. Η εξισορρόπηση της καινοτομίας με τους δημοσιονομικούς περιορισμούς πρέπει να είναι δύσκολη. Απολύτως. Τα στοιχήματα είναι υψηλότερα από ποτέ στην έρευνα σήμερα. Είναι συναρπαστικό. Όμως, πόσα μπορούμε να επιτύχουμε με τη σωστή εστίαση? Οπωσδήποτε. Το μέλλον της έρευνας φαίνεται πολλά υποσχόμενο. Μάθημα 11. Θαύματα των Άλπαιων. Κοιτάξτε αυτές τις χιονισμένες κορυφές, κόβουν την ανάσα. Πραγματικά είναι. Οι αστραφτεροί παγετώνες είναι εκπληκτικοί. Και αυτά τα πεδία πάγου φαίνεται να εκτείνονται ατελείωτα. Λατρεύω πως τα αλπικά λιβάδια έρχονται σε αντίθεση με το μπλε κρύο των παγετώνων. Η φύση ξέρει πραγματικά πώς να δημιουργεί όμορφα τοπία. Είναι εκπληκτικό το πόσο ανέγγιχτες είναι ακόμα μερικές από αυτές τις περιοχές. Θα ήθελα πολύ να περπατήσω εκεί και να εξερευνήσω. Ακούγεται σαν μια περιπέτεια που περιμένει να συμβεί. Οπωσδήποτε. Ας σχεδιάσουμε ένα ταξίδι σύντομα. Μάθημα 12. Συνεντεύξεις εργασίας. Έχετε περάσει ποτέ μια συνέντευξη εργασίας? Ναι, είχα μερικά, και μπορεί να είναι αρκετά νευρικά. Συμφωνώ. Η πίεση για καλή εντύπωση είναι έντονη. Ακριβώς. Η προετοιμασία για ερωτήσεις μπορεί να είναι συντριπτική κατά καιρούς. Ποιες στρατηγικές χρησιμοποιείτε για να ηρεμήσετε τα νεύρα σας? Εξασκώ κοινές ερωτήσεις και επικεντρώνομαι στα δυνατά μου σημεία. Αυτό είναι έξυπνο. Η εμπιστοσύνη κάνει πραγματικά τη διαφορά κατά τη διάρκεια των συνεντεύξεων. Το κάνει. Και το να είσαι καλά προετοιμασμένος βοηθά επίσης πολύ. Ας μοιραστούμε συμβουλές για να βοηθήσουμε ο ένας τον άλλο να προετοιμαστεί καλύτερα. Μάθημα 13. Γεωμετρία στην πράξη. Εάν η μία πλευρά είναι 20 χιλιοστά, είναι το ήμιση του ύψους της βάσης. Αυτή είναι μια ενδιαφέρουσα παρατήρηση. Πώς σχετίζεται με το έργο μας? Θα μπορούσαμε να εξετάσουμε τις αναλογίες για να διασφαλίσουμε την ακρίβεια στο σχεδιασμό μας. Αυτό βγάζει νόημα. Η κατανόηση των διαστάσεων είναι ζωτικής σημασίας. Ακριβώς. Μπορεί να επηρεάσει τη συνολική σταθερότητα της δομής μας. Θα κρατήσω σημειώσεις γι' αυτό. Είναι υπέροχο να έχουμε σαφείς μετρήσεις.
Ας δουλέψουμε σε ένα διάγραμμα για να απεικονίσουμε καλύτερα τις ιδέες μας. Καλή ιδέα! Τα οπτικά βοηθήματα μπορούν πραγματικά να βοηθήσουν στην αποσαφήνιση των ενιών. Χαίρομαι που είμαστε στην ίδια σελίδα. Μάθημα 14. Δικαιώματα των Μαορί. Σήμερα, οι Μαορί έχουν επιτύχει ίσα δικαιώματα, κάτι που αποτελεί σημαντική πρόοδο. Είναι αλήθεια, αλλά εξακολουθούν να υπάρχουν κάποιες διαφωνίες στην κοινότητα. Ναι, η πλοήγηση σε αυτές τις συζητήσεις μπορεί να είναι δύσκολη. Θαυμάζω την ανθεκτικότητά τους στην υπεράσπιση των δικαιωμάτων τους. Απολύτως. Είναι σημαντικό να συνεχίσουμε να ανταποκρίνονται στις ανάγκες τους. Συμφωνώ. Η εκπαίδευση διαδραματίζει βασικό ρόλο στην προώθηση της κατανόησης. Οπωσδήποτε. Ο ανοιχτός διάλογος μπορεί να βοηθήσει στη γεφύρωση των κενών στην αντίληψη. Ας φροντίσουμε να είμαστε ενημερωμένοι για τα ζητήματα τους. Υπέροχη ιδέα. Η συνειδητοποίηση είναι το πρώτο βήμα προς την αλλαγή. Μάθημα 15. Προτιμήσεις πρωινού. Καταλαβαίνω ότι ο καθένας έχει τη δική του προτίμηση. Τι λες για πρωινό? Αυτό είναι αλήθεια. Μερικοί άνθρωποι αγαπούν ένα πλούσιο γεύμα, ενώ άλλοι προτιμούν κάτι ελαφρύ. Ακριβώς. Συνήθως μου αρέσουν τα αυγά και το τόστ, αλλά ξέρω πολλούς που προτιμούν πληγούρι βρώμης. Το πληγούρι βρώμης είναι μια εξαιρετική επιλογή. Είναι υγιές και σας κρατά γεμάτο για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Σωστά. Και μερικοί άνθρωποι προσθέτουν ακόμη φρούτα ή ξηρούς καρπούς για να το κάνουν πιο ενδιαφέρον. Μου αρέσει αυτή η ιδέα. Τι γίνεται με τηγανίτες? Πάντα ευχαριστούν το πλήθος. Οι τηγανίτες είναι νόστιμες. Μου αρέσουν με φρέσκα μούρα και σιρόπι σφενδάμου. Αυτό ακούγεται τέλειο. Είναι ωραίο να έχουμε ποικιλία το πρωί. Οπωσδήποτε. Ένα καλό πρωινό θέτει τον τόνο για το υπόλοιπο της ημέρας. Μάθημα 16. Υπερηφάνεια στο μοίρασμα. Ακούω από εσάς ότι είναι πολύ περήφανοι για αυτό που έχουν μοιραστεί μαζί σας. Ναι, είναι απίστευτο πόση προσπάθεια καταβάλουν στις παραδόσεις τους. Αυτό είναι πανέμορφο. Η ανταλλαγή πολιτιστικών εμπειριών εμπλουτίζει όλους τους εμπλεκόμενους. Απολύτως. Δημιουργεί μια βαθύτερη κατανόηση και εκτίμηση. Μου αρέσει να μαθαίνω για διαφορετικά έθιμα. Κάνει τα ταξίδια πολύ πιο σημαντικά. Συμφωνώ. Κάθε ιστορία που μοιράζεται είναι μια ματιά στη ζωή και τις αξίες τους. Είναι εκπληκτικό το πώς αυτές οι συνδέσεις μπορούν να γεφυρώσουν τα κενά μεταξύ των ανθρώπων. Ναι, και ενισχύει την αίσθηση της κοινότητας και του ανήκειν. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε νέους πολιτισμούς μαζί. Είναι μια τόσο ικανοποιητική εμπειρία. Μάθημα 17. Αποφυγή μικροβίων. Δεν είμαι σίγουρος αν αυτό λειτουργεί ή όχι, αλλά δεν θέλω να αναπνεύσω τα κρύα μικρόβια κανενός. Αυτό είναι μια έγκυρη ανησυχία. Η διατήρηση της υγείας είναι πολύ σημαντική, ειδικά κατά τη διάρκεια της εποχής της γρίπης. Ακριβώς. Έχω αρχίσει να χρησιμοποιώ απολυμαντικό χεριών πιο συχνά. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Το να κρατάτε τα χέρια σας καθαρά μπορεί πραγματικά να βοηθήσει στην πρόληψη ασθενειών. Προσπαθώ επίσης να αποφύγω τα πολυσύχναστα μέρη αν μπορώ να το βοηθήσω. Έξυπνη κίνηση. Ο καθαρός αέρας είναι πάντα καλύτερος όταν αισθάνεστε προσεκτικοί. Έχετε άλλες συμβουλές για να παραμείνετε υγιείς? Το να τρώτε καλά και να κοιμάστε αρκετά είναι επίσης ζωτικής σημασίας. Θα το έχω κατά νου. Μια μικρή πρόληψη πηγαίνει πολύ μακριά. Μάθημα 18. Οι οδηγίες γίνονται απλές.
Αλλά ποια πλευρά πρέπει να πάρω, αριστερά ή δεξιά? Ακούγεται πολύ περίπλοκο, αλλά πραγματικά δεν είναι. Εκτιμώ την εμπιστοσύνη σας. Συχνά μπερδεύομαι με τις οδηγίες. Μην ανησυχείς. Απλά θυμηθείτε να αναζητήσετε ορόσημα για να σας καθοδηγήσουν. Αυτή είναι μια υπέροχη συμβουλή. Τα ορόσημα διευκολύνουν την ανάμνηση. Ακριβώς. Και αν χάσετε μια στροφή, απλώς επαναλάβετε τα βήματά σας ήρεμα. Θα προσπαθήσω να το έχω κατά νου την επόμενη φορά. Θα το καταλάβεις. Η πρακτική κάνει τέλεια την πλοήγηση. Αισθάνομαι ήδη πιο σίγουρος. Ευχαριστώ για τη βοήθειά σας. Μάθημα 19. Οικογενειακή περίπατη. Μου αρέσει να πηγαίνω τους παππούδες μου για βόλτες, ώστε να μπορούν να δουν το σχολείο μου. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Είναι υπέροχο για αυτούς να είναι μέρος της καθημερινής σας ζωής. Ναι, και τους αρέσει να συναντούν τους φίλους μου στην πορεία. Μπορώ να φανταστώ. Πρέπει να είναι διασκεδαστικό για αυτούς να ακούνε ιστορίες για την ημέρα σας. Ακριβώς. Τους αρέσει να μαθαίνουν για το τι κάνω και με ποιον είμαι. Είναι ωραίο να δημιουργούμε αυτές τις αναμνήσεις μαζί. Απολύτως. Μας φέρνει όλους πιο κοντά ως οικογένεια. Νομίζω ότι είναι πραγματικά ξεχωριστό. Πόσο συχνά πηγαίνετε για βόλτες? Προσπαθούμε να πηγαίνουμε τουλάχιστον μία φορά την εβδομάδα, αν το επιτρέπει ο καιρός. Μάθημα 20. Ενεργή συμμετοχή. Ναι, φροντίστε να φορέσετε κατάλληλα μαγιό και ντους πριν μπείτε. Αυτό είναι φανταστικό. Είναι σημαντικό για την υγεία, ειδικά στον σημερινό κόσμο. Οπωσδήποτε. Επιπλέον, συμβάλλει σημαντικά στη μείωση του κόστους υγειονομικής περίθαλψης. Αυτή είναι μια αμοιβαία υποφελής κατάσταση. Υγιέστεροι άνθρωποι σημαίνουν χαμηλότερα έξοδα. Ακριβώς. Ενθαρρύνει έναν πιο ενεργό τρόπο ζωής για όλους τους εμπλεκόμενους. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Προωθεί επίσης μια αίσθηση κοινότητας. Ναι, και εμπνέει άλλους να συμμετάσχουν και να κάνουν τη διαφορά. Είναι υπέροχο να βλέπεις τέτοιες πρωτοβουλίες να έχουν αντίκτυπο. Απολύτως. Όσο περισσότεροι άνθρωποι συμμετέχουν, τόσο το καλύτερο για όλους. Μάθημα 21. Παράκτιες πόλεις. Αυτό ακούγεται τέλειο. Γνωρίζετε κάποιες παραθαλάσσιες πόλεις που βρίσκονται κοντά? Ναι, υπάρχουν μερικά γοητευτικά σε μικρή απόσταση με το αυτοκίνητο. Θα ήθελα πολύ να επισκεφτώ. Ποια είναι μερικά από τα ονόματά τους? Υπάρχει μια υπέροχη πόλη που ονομάζεται Seaside, διάσημη για τις όμορφες παραλίες της. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Μπορώ ήδη να φανταστώ χαλάρωση δίπλα στον ωκεανό. Είναι πραγματικά γραφικό, με χαριτωμένα μαγαζιά και υπέροχα θαλασσινά. Σίγουρα με ενδιαφέρει. Τι γίνεται με τις άλλες πόλεις? Ένα άλλο είναι το Harborview, γνωστό για τα εκπληκτικά ηλιοβασιλέματα του. Ουάου! Θα ήθελα πολύ να το δω αυτό. Ας σχεδιάσουμε ένα ταξίδι σύντομα. Μάθημα 22. Απόδοση των ανταγωνιστών. Πώς αποδίδουν οι ανταγωνιστές μας στην αγορά? Στην πραγματικότητα αγωνίζονται να συμβαδίσουν με τις καινοτομίες μας. Χαίρομαι που το ακούω. Δείχνει ότι είμαστε στο σωστό δρόμο. Απολύτως. Οι στρατηγικές μας φαίνεται να αποδίδουν. Αναρωτιέμαι ποιες προκλήσεις αντιμετωπίζουν.
Μπορεί να αντιμετωπίζουν προβλήματα προσαρμογής στις νέες τεχνολογίες. Αυτό θα μπορούσε να εξηγήσει γιατί μένουν πίσω. Ναι, η παραμονή μπροστά απαιτεί συνεχή εξέλιξη. Ας συνεχίσουμε να ξεπερνάμε τα όρια μας και να παραμείνουμε ανταγωνιστικοί. Μάθημα 23. Συστάσεις. Οποιεσδήποτε συστάσεις για το τι να δείτε και να κάνετε ενώ είμαστε εκεί. Φροντίστε να επισκεφθείτε το Central Park. Είναι κάτι που πρέπει να δείτε. Έχω ακούσει τόσα πολλά για αυτό. Τι πρέπει να κάνουμε εκεί? Μπορείτε να κάνετε μια υπέροχη βόλτα, να κάνετε ένα πικνίκ ή ακόμα και να νοικιάσετε ένα ποδήλατο. Αυτό ακούγεται τέλειο. Μου αρέσει να είμαι σε εξωτερικούς χώρους. Υπάρχουν επίσης όμορφα γλυπτά και κήποι για εξερεύνηση. Ανυπομονώ να ζήσω όλη αυτή τη φύση στην πόλη. Θα το λατρέψετε. Είναι μια μεγάλη απόδραση από την αστική φασαρία. Ας κάνουμε μια λίστα με όλα όσα θέλουμε να κάνουμε. Μάθημα 24. Φανταστικές συναντήσεις. Πρέπει να είναι φάντασμα. Κοίταξα έξω από τα καλύματά μου. Αλήθεια. Είδες κάτι ασυνήθιστο? Περίμενα να εμφανιστεί το φάντασμα με την καρδιά μου να χτυπάει. Ακούγεται τόσο τρομακτικό. Τι συνέβη στη συνέχεια? Άκουσα περίεργους θορύβους, αλλά δεν μπορούσα να κάνω τον εαυτό μου να κοιτάξω. Θα είχα τρομοκρατηθεί. Πώς τα κατάφερες? Έκλεισα τα μάτια μου και προσπάθησα να ηρεμήσω. Αυτό είναι γενναίο. Πιθανότατα θα είχα φύγει από το δωμάτιο. Ήταν σίγουρα μια νύχτα που πρέπει να θυμάστε. Μάθημα 25. Τακτικές κοινωνικών μέσων. Τέλεια! Ποια είναι η αγαπημένη σας τακτική για να προσεγγίσετε ανθρώπους? Μου αρέσει να χρησιμοποιώ τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Είναι ένα τόσο ισχυρό εργαλείο. Απολύτως. Σας επιτρέπει να συνδεθείτε γρήγορα με ένα ευρύ κοινό. Ακριβώς. Το βρίσκω χρήσιμο για την κοινή χρήση ενημερώσεων και την αλληλεπίδραση με οπαδούς. Επικεντρώνεστε σε συγκεκριμένες πλατφόρμες. Χρησιμοποιώ κυρίως το Instagram και το Twitter. Λειτουργούν καλά για τους στόχους μου. Αυτές είναι εξαιρετικές επιλογές. Το οπτικό περιεχόμενο τραβάει πραγματικά την προσοχή. Ναι, και είναι εύκολο να μοιραστείτε ιστορίες που απηχούν τους ανθρώπους. Ας σκεφτούμε μερικές νέες ιδέες για τη στρατηγική μας στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Μάθημα 26. Νευρικές στιγμές. Πάντα νιώθω τόσο νευρικός πριν από μια μεγάλη παρουσίαση. Κι εγώ. Είναι σαν το μυαλό μου να είναι κενό στις χειρότερες στιγμές. Ακριβώς. Αρχίζω να ανησυχώ για το ότι όλα πάνε στραβά. Είναι δύσκολο όταν δεν μπορείς να θυμηθείς τι ήθελες να πεις. Προσπαθώ να εξασκηθώ, αλλά η πίεση το κάνει χειρότερο. Νομίζω ότι πρέπει να μοιραστούμε συμβουλές για το πώς να χειριστούμε αυτό το άγχος. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Τι κάνεις συνήθως? Παίρνω βαθιές αναπνοές και υπενθυμίζω στον εαυτό μου να παραμείνω ήρεμος. Αυτό βοηθάει πολύ. Σίγουρα θα το δοκιμάσω την επόμενη φορά. Μάθημα 27. Διασκέδαση στην παραλία. Κοίτα, υπάρχουν τόσα πολλά κοχύλια διάσπαρτα στην παραλία. Μου αρέσει να συλλέγω κοχύλια. Μου θυμίζουν καλοκαιρινές μέρες. Και σίγουρα θα πρέπει να πάρουμε μια μπάλα στην παραλία για να παίξουμε, επίσης. Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Θα κάνει τη μέρα μας ακόμα πιο διασκεδαστική. Επιπλέον,
Μπορούμε να έχουμε λίγο ανταγωνισμό ενώ παίζουμε. Είμαι έτοιμος για την πρόκληση. Ας δούμε ποιος μπορεί να πετύχει τα περισσότερα γκολ. Στοιχηματίζω ότι μπορώ να σε ξεπεράσω. Θα το δούμε αυτό. Ας βρούμε την μπάλα στην παραλία πρώτα. Μπορώ ήδη να φανταστώ ότι διασκεδάζουμε τόσο πολύ μαζί. Μάθημα 28. Καριέρα και ενδιαφέροντα. Είναι ενδιαφέρον να σκεφτόμαστε διαφορετικές δουλειές, όπως γιατρούς και αστυνομικούς. Ναι, παίζουν τόσο ζωτικό ρόλο στην κοινωνία μας. Ο πατέρας μου πάντα μου έλεγε πόσο σκληρά δουλεύουν. Ο δικός μου δεν βλέπει καν τηλεόραση. Πιστεύει ότι είναι παραγωγικός. Αυτή είναι μια ισχυρή νοοτροπία. Τι κάνει ανταυτού? Ξοδεύει χρόνο εθελοντικά και βοηθώντας άλλους στην κοινότητα. Αυτό είναι αξιοθαύμαστο. Είναι υπέροχο να βλέπεις ανθρώπους να κάνουν τη διαφορά. Απολύτως. Ίσως πρέπει να σκεφτούμε πώς μπορούμε να συνεισφέρουμε. Επίσης, Μου αρέσει αυτή η ιδέα. Ας σκεφτούμε μερικούς τρόπους με τους οποίους μπορούμε να βοηθήσουμε. μάθημα 29. Ψώνια μαζί. Θέλεις να πάμε για ψώνια μαζί μου? Βεβαίως. Θα χρειαστώ και καινούρια ρούχα. Αυτό είναι φοβερό. Θα είναι διασκεδαστικό να περιηγηθείτε μαζί. Απολύτως. Μου αρέσει να βλέπω διαφορετικά στυλ και τάσεις. Ναι. Επιπλέον, μπορούμε να βοηθήσουμε ο ένας τον άλλο να κάνει τις σωστές επιλογές. Ακριβώς. Η ύπαρξη μιας δεύτερης γνώμης μπορεί να είναι πραγματικά χρήσιμη. Σίγουρα. Ας κάνουμε μια λίστα με αυτό που ψάχνουμε. Υπέροχη ιδέα. Θα μας κρατήσει συγκεντρωμένους ενώ ψωνίζουμε. Ναι. Ανυπομονώ για την περιπέτεια αγορών μας. Μάθημα 30. Αγορές παντοπολίων. Πώς πάει η μέρα σου μέχρι τώρα? Ήταν αρκετά απασχολημένο αλλά διαχειρίσιμο. Τι γίνεται με σένα? Το ίδιο και εδώ. Παρεμπιπτόντως, μην ξεχάσετε να πάρετε λίγο γάλα και ψωμί. Οπωσδήποτε. Μπορούμε επίσης να ελέγξουμε εάν υπάρχουν καλές προσφορές για σνακ. Ακούγεται σαν σχέδιο. Μου αρέσει να βρίσκω εκπτώσεις. Ναι, είναι πάντα ωραίο να εξοικονομείτε λίγα χρήματα ενώ ψωνίζετε. Ακριβώς. Επιπλέον, μου αρέσει να εξερευνώ διαφορετικούς διαδρόμους για να ανακαλύψω νέα αντικείμενα. Κι εγώ. Είναι σαν μια μικρή περιπέτεια κάθε φορά που πηγαίνουμε για ψώνια. Ας φροντίσουμε να μείνουμε στη λίστα μας αυτή τη φορά. Μάθημα 31. Συμβουλές μεταφοράς. Αν σκοπεύετε να φτάσετε στο αεροδρόμιο, πώς σκέφτεστε να ταξιδέψετε? Πιθανότατα θα πάρω ταξί ή ίσως μια εφαρμογή rideshare. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Τα ταξί μπορεί να είναι βολικά αλλά μερικές φορές ακριβά. Οπωσδήποτε. Έχω διαπιστώσει ότι το ride-sharing μπορεί να είναι πιο προσιτό. Ναι, και συνήθως είναι γρήγορο να αποκτήσετε αυτοκίνητο μέσω αυτών των εφαρμογών. Ακριβώς. Επιπλέον, μπορείτε να παρακολουθείτε τον οδηγό σας σε πραγματικό χρόνο. Αυτό είναι ένα ωραίο χαρακτηριστικό. Σας δίνει ηρεμία ενώ περιμένετε. Απολύτως. Ας ελέγξουμε τους εκτιμόμενους ναύλους πριν αποφασίσουμε. Υπέροχο σχέδιο. Θέλω να βεβαιωθώ ότι κάνουμε την καλύτερη επιλογή. Μάθημα 32. Προτιμήσεις δωματίου. Είμαι μόνο εγώ, οπότε χρειάζεται μόνο ένας επισκέπτης. Καταλαβαίνω.
Τι είδους δωμάτιο θα προτιμούσατε? Θα ήθελα ένα άνετο μονόκλινο δωμάτιο με ωραία θέα, αν είναι δυνατόν. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Μια θέα μπορεί πραγματικά να βελτιώσει τη διαμονή σας. Ναι. Κάνει την εμπειρία να αισθάνεται πιο ξεχωριστή. Απολύτως. Θα φροντίσω να το ζητήσω αυτό για σένα. Ευχαριστώ. Εκτιμώ τη βοήθειά σας με τις ρυθμίσεις. Μην ανησυχείς. Θέλω να διασφαλίσω ότι θα περάσετε υπέροχα. Είμαι σίγουρος ότι θα το κάνω, ειδικά με τη βοήθειά σας. Μάθημα 33. Πρωινή συνάντηση. Καλημέρα. Χαίρομαι που το ανέφερες. Ναι, τα εξέτασα διεξοδικά και είμαι έτοιμος να συζητήσω τα ευρήματά μας. Είναι υπέροχο να το ακούω. Τι σας ξεχώρισε περισσότερο στην κριτική σας? Παρατήρησα ορισμένους βασικούς τομείς βελτίωσης που πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Εξαιρετική. Ο εντοπισμός αυτών των τομέων θα μας βοηθήσει να βελτιώσουμε την απόδοσή μας. Ακριβώς. Πιστεύω ότι η εστίαση σε αυτά τα σημεία θα οδηγήσει σε καλύτερα αποτελέσματα. Συμφωνώ. Ας περιγράψουμε ένα σχέδιο για την αντιμετώπιση αυτών των ζητημάτων από κοινού. Ακούγεται καλό. Ανυπομονώ να συνεργαστώ για λύσεις. Κι εγώ. Μαζί μπορούμε να κάνουμε ουσιαστικές αλλαγές. Μάθημα 34. Εκτίμηση. Εκτιμώ τη βοήθειά σας σε αυτό το έργο. Η ευχαρίστησή μου. Είμαι πάντα εδώ για να υποστηρίξω την ομάδα. Αυτό σημαίνει πολλά. Εάν έχετε οποιασδήποτε ερωτήσεις ή χρειάζεστε περαιτέρω βοήθεια, απλώς ενημερώστε με. Ευχαριστώ. Σίγουρα θα επικοινωνήσω αν προκύψει κάτι. Τέλεια. Είναι σημαντικό για εμάς να παραμείνουμε συνδεδεμένοι σε όλη αυτή τη διαδικασία. Συμφωνώ. Η διατήρηση της επικοινωνίας ανοιχτή θα μας βοηθήσει να πετύχουμε. Ακριβώς. Χαίρομαι που δουλεύουμε μαζί σε αυτό. Κι εγώ. Ανυπομονώ να δω τη σκληρή δουλειά μας να αποδίδει. Ναι, μαζί θα πετύχουμε τους στόχους μας. Μάθημα 35. Προσωπική αφή. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η προσθήκη προσωπικών στοιχείων θα βελτιώσει πραγματικά το σαλόνι σας. Απολύτως. Φέρνει ζεστασιά και χαρακτήρα στο χώρο. Νομίζω ότι βοηθά στη δημιουργία μιας φιλόξενης ατμόσφαιρας και για τους επισκέπτες. Ναι, και αντικατοπτρίζει την προσωπικότητά σας, κάνοντας το να αισθάνεται σαν στο σπίτι σας. Τι είδους προσωπικές πινελιές σκέφτεστε? Σκέφτομαι να προσθέσω μερικές οικογενειακές φωτογραφίες και χειροποίητες διακοσμήσεις. Αυτές είναι εξαιρετικές επιλογές. Μπορούν να προκαλέσουν υπέροχες συνομιλίες. Ακριβώς. Θέλω το σαλόνι μου να είναι ένα μέρος όπου γιορτάζονται οι αναμνήσεις. Ανυπομονώ να δω πώς όλα ενώνονται. Μάθημα 36. Διατήρηση του χώρου. Τα έπιπλα πρέπει να γυαλίζονται τακτικά για να φαίνονται καινούρια. Συμφωνώ. Λίγη συντήρηση βοηθά πολύ στη διατήρηση της ομορφιάς του. Και το μπάνιο πρέπει να διατηρείται καθαρό, κάνει πραγματικά τη διαφορά. Οπωσδήποτε. Ένα καθαρό μπάνιο είναι απαραίτητο για μια ευχάριστη εμπειρία. Νομίζω ότι το να έχετε ένα πρόγραμμα καθαρισμού μπορεί να σας βοηθήσει να διατηρήσετε τα πάντα σε τάξη. Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα. Διασφαλίζει ότι καμία περιοχή δεν παραμελείται.
Επιπλέον, δημιουργεί ένα πιο φιλόξενο περιβάλλον για όλους. Ακριβώς. Ένας τακτοποιημένος χώρος μπορεί να ανυψώσει τη διάθεση και την ενέργεια του σπιτιού. Ας μοιραστούμε συμβουλές για το πώς να διευκολύνετε τον καθαρισμό.